Λοιπόν, αγαπητή Ελένη, δεν είμαι εδώ. Βασικά αυτό δεν το έκανα το βίντεο για να ακούσει την υπέροχη φωνή μου. Το ξέρω τι έχω. Και το ξέρω ότι αυτή τη στιγμή που θα το βλέπω γελάς. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε. Το έκανα για να σου πω ότι από τη μέρα που σου γνώρισα, δεν ξέρω, όποτε μιλάω, χαμογελάω συνέχεια. Το ευρικό, το γέλιο μέχρι τα αυτιά που λέμε, αυτό το έχω όποτε σου μιλάω. Όποτε βγαίνεις είμαι λίγο γέλιο πράγμα. Τι θέλω, ναι. Θέλω πολύ να σε δω, πιστεύω ότι εσύ, έτσι έχω καταλάβει τουλάχιστον. Το άλκολλο μέσα, τέλος πάντων. Θέλω πολύ να σε δω, γιατί σε μια φορά που σκοπήσαμε και την μου αδερφούλα, είσαι Δημήτρη, είμαι και μεγάλη, λέμε τώρα. Θα κάνω τα πάντα όμως, για να έρθω και να σε δω. Ελπίζω να το καταφέρω το επόμενο καλοκαίρι, λέμε τώρα. Άμα δεν το καταφέρω θα προσπαθήσω περισσότερο, αλλά το σίγουρο είναι ότι θέλω να σε δω και ότι θα το κάνω κάποια μέρα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι, όσο για το event, τώρα που μου ήρθε. Ήταν πολύ ωραία. Κρίμα που δεν ήσουν. Θα πέναγα πάρα πολύ, πολύ πιο ωραία. Μα ήσουν και εσύ και η Σέβη και μερικές άλλες δευτεράκια που αγαπώ εγώ. Απλά πώς να το πω. Δεν ξέρω, με σένα μου βγαίνει το χαμόγελο που δεν μου βγαίνει με τους άλλους. Και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί πρώτη φορά μου το προκαλεί άνθρωπος αυτό. Οπότε, σίγουρα είστε πάρα πολύ σημαντικοί για μένα. Και, ναι, θα το πω τώρα έτσι. Σας αγαπάω πάρα πολύ. Αυτά.